να χτυπήσει ή μόνο που θα τσιρίζει έτσι που θα λέω ότι πονάει, είναι μωρό, δεν είναι μεγάλο να με κοροϊδέψει. Αυτή η μάνα μπορεί να κοροϊδέψει και ένα μικρό παιδάκι έτσι. Αυτό είναι χρονιάρικο με το ζόρι. Εδώ η μάνα πέρναγε με τα χέρια πίσω και το σκύλο βόλτα. Φαντάσου πόσες φορές το έχει κάνει. Μπράβο, Θοδωρή. Ευχαριστώ, γιατρέ. Παρακαλώ. Λοιπόν, ακριβώς αυτό είναι το θέμα. Το ότι μπορεί 1,5 χρονών περίπου να σας χειριστεί το βίντεο, τι σας είπε. Αυτό που είπε ακριβώς ο Θοδωρής. Το ότι μπορεί. Και όχι μόνο μπορεί, αλλά να προγραμματίσει κιόλας το χειρισμό. Είδατε που περνούσε και το σκυλάκι. Το σκυλάκι προφανώς ήταν συνηθισμένο. Το παιδί έπασχε. Ελένη, έπασχε ή όχι. Δηλαδή τον ένιωθες να υποφέρει. Έτσι όπως τον έβλεπα να του κόβεται απότομα το κλάμα και να σηκωθεί να φτάσει στη μαμά του για να το δει και να ξαναπέσει κάτω. Μας κορόιδευε, αλλά εσύ εκείνη την ώρα όμως δεν σε πιάνει η καρδιά σου. Ενώ γνωρίζατε το ότι σας κοροϊδεύει το παιδάκι, παρόλα αυτά δεν πάβεις να το πάρεις αγκαλιά. Να το λυπάσαι. Βέβαια. Υπάρχουν μικρά μυστικά. Αν το βρείτε και το βίντεο ξανά και τηλεθεατές κτλ., θα δούνε ότι όταν το παιδάκι πάει να πέσει, δεν πέφτει άτσαλα. Βάζει τα χέρια μπροστά. Ο τύπος είναι πονηρός. Πότε κλαίνε τα παιδιά. Ωραίος. Ναι. Αυτό το βάζουμε στα σεμινάρια. Απορώ πως δεν τον είδαμε στην πεντάδα στις Χρυσές Σφαίρες. Υποψήφιο. Ακόμα. Είναι μαζί με την Ατζελίνα ακόμα. Να κρύβεται πίσω από το σπυρουνόγατο. Αυτός είναι για πολλά βραβεία. Πριν 1 μήνα περίπου ήμουν στην πρεμιέρα των Muppets. Είχανε πράσινο χαλάκι, στο El Capitan. Αλήθεια, Ναι, ακριβώς. Και έκανε και ζέστη. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Το κίνητρο. Υπήρχε κίνητρο για το παιδί εδώ. Για να τραβήξει την προσοχή της μαμάς του, να ασχοληθεί η μαμά του μαζί του. Ακριβώς. Όσο παραπάνω παίρνετε το παιδί αγκαλιά όταν σας κάνει τέτοια χειριστικά θέματα, στην ουσία τι κάνετε. Ενισχύετε αυτή τη συμπεριφορά. Ωραία. Ενώ, εάν σταθείτε δυνατοί και πείτε «Αναγνωρίζω γιατί μου το κάνει αυτό», εφόσον δεν συνυπάρχει άλλη παθολογία και ξέρω ότι δεν υπάρχει ένας παππούς γιαγιά που τους εκτιμώ, με παππούδες με μεγαλώσανε, αλλά δεν υπάρχει ένας παππούς γιαγιά να σου χαλάει την πιάτσα, ένας μπαμπάς που δουλεύει 100 ώρες και έρχεται μόνο το βράδυ και θέλει να παίξει με τα παιδιά. Άρα έρχομαι πίσω στη Λυσιστράτη και στη Συμψυχία, το ότι δεν μπορείτε να αφαιρέσετε κάποιον από την ομάδα, τότε το παιδί μπορεί να οριοθετηθεί. Θέλουμε άρα σωστό κίνητρο. Μπορούμε να ρωτήσουμε τι θέλεις. Συνηθέστερα όμως οι μαμάδες γνωρίζουν το ότι π.χ. το παιδί θέλει το γάλα, θέλει το παιχνίδι του ή μπορεί απλά να είναι εκνευρισμένο. Μάλιστα. Άρα τι κάνουμε. Τι κάνουμε. Εάν εσείς ενισχύσετε αυτή τη συμπεριφορά, όχι μόνο θα έχετε μια έκρηξη θυμού, αλλά και μια ενδεχομένως πολύ κακή εφηβεία. Στα 10 έτη που βρίσκεται ένα παιδάκι και θέλουμε να το πάρουμε στο μπάνιο, ο μισός δρόμος είναι χαμένος. Γιατί? Γιατί ήδη έχει... τώρα με οριοθετούνε. Δηλαδή μου έχουν κάνει σήμα ότι μας τελειώνει ο χρόνος. Ναι. Αυτό δεν είναι οριοθέτηση? Είναι. Γιατί στην αλλά ουσία, εσείς γιατρέ μου είστε μεγάλος και καταλαβαίνετε και μπορείτε να ανταποκριθείτε σε αυτό. Και τα παιδάκια μπορούν. Αυτό είναι το θέμα. Το ότι στην ουσία θα έχετε ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν σας ευχαριστεί. Και μεθαύριο θα έχετε μεγαλύτερες απώλειες ψυχικές, νοητικές και ασφαλείας. Θέλω να τελειώσω με ένα παράδειγμα. Αν μου επιτρέπετε, ένα λεπτάκι. Ο καλύτερος μου φίλος είναι ένας αστυνομικός, είναι σωματώδης, ο τύπος κτλ. Και επειδή έχει ένα παιδί το Γιωργάκη, τα ονόματα τα έχουμε αλλάξει, αφήνει το Γιωργάκη να τον δέρνει. Γιατί λέει τότε ο γιος μου εμένα είναι άντρας και δεν με πειράζει και μ' αρέσει και μπράβο του παιδιού μου. Καταρχήν το παιδάκι στον υπηαγωγείο έχει βαρέσει τα μισά παιδάκια. Και λίγα βάρες. Και λίγα βάρες. Μετά όμως μου φέρανε το Γιωργάκη και είναι το αγαπημένο μου παράδειγμα σε αυτό. Για ποιο λόγο, Ελένη? Γιατί δεν μπορούσε να κοιμηθεί τη νύχτα. Και το ρωτάω, ο Γιώργος είναι πολύ λεκτικός και το ρωτάω, Γιώργο μου, να σε ρωτήσω κάτι. Για ποιο λόγο δεν κοιμάσαι τη νύχτα? Κάτι που δεν το είχαν κάνει οι γονείς. Συνήθως δεν ρωτάμε και προσπαθούμε να μαντέψουμε. Εγώ όμως σπάνια αγγίζω ένα παιδί και χρησιμοποιώ το λεκτικό. Όπως κάνετε κι εσείς οι μαμάδες, αλλά καθυστερημένα. Και το ρωτάω και μου απαντάει το παιδί. Και μου λέει ότι φοβάμαι μη μας κλέψουνε γιατί κλέψαν τα σπίτια δίπλα μας. Και του λέω, μα μπαμπάς είναι δυνατός, είναι αστυνομικός. Θα τους δείρει. Και τι γυρίζει και λέει το παιδί μπροστά στον μπαμπά και τον κάνει ρόμπα, αφού τον δέρνω εγώ.
Αλλά το παιδί πρέπει να φυλάξει το σπίτι, αφού ο μπαμπάς τα έτρωγε από την Άρα η μειωμένη οριοθέτηση προκαλεί και ανασφάλεια. Μάλιστα. Γιατρέ μου, πολύ χάρηκα που τα είπαμε και σήμερα. Εγώ χάρηκα και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Καλό και με το ταξίδι χρόνο. στην Αλεξανδρούπολη. Ευχαριστούμε πολύ. Και θα τα πούμε ξανά με τον καινούριο χρόνο. Να περάσετε υπέροχα, γιατρέ. Χρόνια πολλά και πάντα λαμπερή και με έρωτα. Καλή χρονιά. Τα φιλιά μου. Καλή χρονιά. Γεια σας. Γεια σας, γιατρέ. Γεια σας.